Σκοπός της πρόσκλησης είναι η εξαγγελία μιας σειράς μέτρων που από τη μια αποκαθιστούν την πλήρη εμπιστοσύνη στο χρηματοπιστωτικό μας σύστημα, ενώ από την άλλη στοχεύουν στην τόνωση της οικονομίας και την ανάπτυξη βεβαίως και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Σαν αποτέλεσμα της σκληρής δουλειάς όλων μας και της συνέπειας στην υλοποίηση των υποχρεώσεων που αναλάβαμε κάτω από τις γνωστές συνθήκες, 24 μήνες μετά την ανάληψη της διακυβέρνησης μπορούμε σήμερα με βεβαιότητα να μιλούμε για μια πορεία οριστικής αναστροφής μιας χωρίς προηγούμενο κρίσης που κληθήκαμε να διαχειριστούμε. Να υπενθυμίσω ότι μέσα στην υποαναφορά περίοδο των 24 μηνών δηλαδή, όχι μόνο έχουμε διαψεύσει τις εκτιμήσεις και προβλέψεις που έκαναν λόγο για ολική κατάρρευση της οικονομίας, αλλά πετύχαμε να αποκαταστήσουμε, αποτρέψαμε δηλαδή την οριστική κατάρρευση, επιτυγχάνοντας ταυτόχρονα να αποκαταστήσουμε την διεθνή αξιοπιστία της χώρας μας, να σταθεροποιήσουμε το τραπεζικό μας σύστημα και να βρισκόμαστε σε τροχιά ανάκαμψης και εξόδου από το μνημόνιο. Με αποφασιστικότητα λάβαμε ιδιαίτερα δύσκολες αποφάσεις και εφαρμόσαμε ένα πολύ δύσκολο αλλά αναγκαίο πρόγραμμα, χωρίς την ίδια ώρα να παραγνωρίζουμε τον κοινωνικό ρόλο που το κράτος θα έπρεπε να διαδραματίσει. Σαν αποτέλεσμα των πιο πάνω πραγματικοτήτων, είμαι σήμερα στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσω πρόσθετα μέτρα που θα συμβάλλουν καθοριστικά στη νέα πορεία που διανοίγεται για την οικονομία της χώρας μας. Πρώτον, αποφασίστηκε η οριστική και πλήρης κατάργηση των περιορισμών στην κίνηση κεφαλαίων. Από την ερχόμενη Δευτέρα έρονται και οι τελευταίοι περιορισμοί στη διακίνηση κεφαλαίων που αφορούν συναλλαγές και μεταφορά κεφαλαίων στο εξωτερικό. Η άρση και των τελευταίων περιορισμών σηματοδοτεί την οριστική αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στο τραπεζικό μας σύστημα, ενώ από σήμερα ενισχύεται η θετική προοπτική για άντληση επενδύσεων σε συνθήκες πλήρους εμπιστοσύνης και αξιοπιστίας, ενισχύεται η δυνατότητα των τραπεζών να αντλήσουν κεφάλαια και συνεπώς να χρηματοδοτήσουν με ασφάλεια την οικονομία, με θετικό αντίκτυπο την στήριξη των πολιτών, των επιχειρήσεων και βεβαίως της ανάπτυξης. Δεύτερον, πρόσθετα έργα ανάπτυξης μέσω του κρατικού προϋπολογισμού. Με χτεσινή απόφαση του το Υπουργικό Συμβούλιο ενέκρινε προς ενίσχυση της ανάπτυξης αλλά και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, όπως πρώτον προκηρυχθούν άμεσα προσφορές προς υλοποίηση των αναπτυξιακών έργων που περιλαμβάνονται στον προϋπολογισμό ύψους, για το 2015 πάντοτε μιλώ, ύψους πέραν των 200 εκατομμυρίων και τα οποία ως επιτοπλίστων αφορούν μεγάλα έργα περιβαλλοντικά και πολυοδομικά, αποχετευτικά, έργα υποδομών σε εγκαταστάσεις καθώς και βελτίωση οδικών υποδομών. Μια δεύτερη απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου ήταν η ένταξη νέων προσθέτων ωρίμων έργων προς άμεση υλοποίηση ύψους 80 εκατομμυρίων που περιλαμβάνουν αναβαθμίσεις νοσοκομείων, ανέγερση κέντρων υγείας, ανέγερση και αναβάθμιση υφισταμένων εκπαιδευτηρίων, έργα τουριστικής υποδομής, εξοραϊσμού περιοχών, καθώς και αναβάθμιση οδικών δικτύων. Πρόκειται για έργα υψηλού κοινωνικού ωφέλους, για τα οποία καταφέραμε να εξασφαλίσουμε πόρους
χωρίς να θέτουμε σε κίνδυνο την πορεία εξυγίανσης των δημοσίων οικονομικών. Μια τρίτη απόφαση είναι η επέκταση των προγραμμάτων της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Αποφασίστηκε η επιτάχυνση των διαδικασιών υλοποίησης της δεύτερης φάσης της Πανεπιστημίου Πόλεως, του Πανεπιστημίου Κύπρου, ένα έργο που πρόκειται να διαθέσει στην δημόσια οικονομία 162 εκατομμύρια, είναι κόστος, ένα έργο κόστος 162 εκατομμυρίων ευρώ και περιλαμβάνει τη δημιουργία νέων κτηριακών εγκαταστάσεων, εργαστηρίων, καθώς και μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο, το οποίο θα καταστήσει την Πανεπιστημιούπολη ή το Πανεπιστήμιο μας γενικά ενεργειακά αυτόνομο. Η υλοποίηση του κατέστη δυνατή ύστερα από συντονισμένες ενέργειες της κυβέρνησης και του Πανεπιστημίου Κύπρου που επέτρεψαν την χρηματοδότηση του από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων μέσω κρατικών επενδύσεων. Τέταρτο, μέτρα απασχόλησης ανέργων. Παράλληλα με τα πιο πάνω που θα δημιουργήσουν νέες θέσεις εργασίας, το Υπουργικό Συμβούλιο αποφάσισε την προκήρυξη 9 προγραμμάτων που αφορούν την επιδότηση απασχόλησης, την απόκτηση εργασιακής πείρας και την κατάρτιση ανέργων με δαπάνη ύψους 58 εκατομμυρίων. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται. Πρώτον, για σχέδιο παροχής κινήτρων για την εργοδότηση ανέργων. Δεύτερο, σχέδιο τοποθέτησης ανέργων πτυχιούχων για απόκτηση εργασιακής πείρας. Τρίτον, τοποθέτηση ανέργων νέων αλλά αποφύτων γυμνασίων, λυκείων, τεχνικών σχολών και σχολών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης μέχρι και διετούς φοίτησης για απόκτηση εργασιακής πείρας. Τέταρτον, σχέδιο κατάρτισης ανέργων γενικά. Πέμπτον, σχέδιο επιδότησης της απασχόλησης με ευέλικτες ρυθμίσεις. Έκτον, σχέδιο δράσης για την απασχόληση των νέων για υλοποίηση της σύστασης για την νεολαία, Ευρωπαϊκή Οδηγία και Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα. Και έβδομο, τρία σχέδια παροχής κινήτρων για την απασχόληση ατόμων με αναπηρία, ατόμων από ευπαθείς και ευάλωτες ομάδες. Θέλω να λάβετε υπόψη ότι κατά το 2014 που εφαρμόστηκαν 4 ανάλογα προγράμματα απασχολήθηκαν 6.200 άτομα και το πιο σημαντικό είναι ότι μέσα από την εφαρμογή του προγράμματος εργασιακής πείρας που αφορούν ανέργους πτυχιούχους και ανέργους αποφύτους γυμνασίων έχουν παραμείνει στην αγορά εργασία 1 στους 2. Πέμπτον, πέμπτη απόφαση, η πέμπτο μέτρο αποτελεί η επέκταση της περίοδου πολεοδομικών κινήτρων που μέσα από απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου και στην προσπάθεια περαιτέρω στήριξης ιδιωτικών επενδύσεων αποφάσισε την επέκταση, την χρονική επέκταση των πολεοδομικών κινήτρων που παραχωρήθηκαν τον Απρίλιο του 2013 και έχουν λήξει. Κίνητρα τα οποία προσδίδουν προστιθέμενη αξία σε έργα και στηρίζουν ιδιαίτερα την κατασκευαστική και την τουριστική βιομηχανία. Ένα έκτο μέτρο είναι η απόφαση, όπως αναλύθηκε και από τον Υφυπουργό χτες, προς ταχύτερη υλοποίηση των αναπτυξιακών έργων που εκτελούνται μέσω προσφορών του Δημοσίου, αλλά και βελτίωση του όλου συστήματος, το Υπουργικό Συμβούλιο αποφάσισε μια σειρά από μέτρα που επισπεύδουν την διαδικασία προσφορών, ενώ ταυτόχρονα διασφαλίζουν την διαφάνεια προς τον πιο, και προς τον πιο πάνω σκοπό. Θα πρέπει να πω ότι έχουν ετοιμαστεί 4 νομοσχέδια τα οποία βρίσκονται ενώπιον της νομικής υπηρεσίας και που μόλις ολοκληρωθεί η νομοτεχνική τους επεξεργασία θα σταλούν στη Βουλή των Αντιπροσώπων προς ψήφιση. Να σημειώσω πως μέσα από τις ευαισθησίες της κυβέρνησης αλλά και την διαπίστωση
κάποιων προβλημάτων που αναφύονται εις την υλοποίηση του προγράμματος του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος, έχουν προσληφθεί αυτή την εβδομάδα 50 ορομίσθιοι υπάλληλοι, οι οποίοι θα συνδράμουν εις την επιτάχυνση της εξέτασης των αιτήσεων που εκκρεμούν. Κυρίες και κύριοι, είμαστε αποφασισμένοι μακριά από ωρεοποιήσεις ή λαϊκισμούς, χωρίς να παραγνωρίζουμε υφιστάμενα προβλήματα, να συνεχίσουμε την υλοποίηση πολιτικών και δράσεων που θα μας επιτρέψουν την οριστική επιστροφή στις αγορές και την ανάπτυξη, την αντιμετώπιση της ανεργίας, την περαιτέρω στήριξη των ευάλωτων ομάδων του λαού μας και την πλήρη απαλλαγή από το μνημόνιο. Έχουμε αποδείξει ότι προχωρούμε με συγκεκριμένο και συγκροτημένο πρόγραμμα. Η παράκαμψη δυσκολιών εξάλλου δεν ήταν τυχαία. Όπως ούτε και τα σημερινά μέτρα θα είναι τα τελευταία. Σας ευχαριστώ θερμά. Πρόεδρος της Δημοκρατίας θα απαντήσει σε ερωτήσεις επί των ανακοινώσεων που προχώρησε. Παρακαλώ. Ωμέγα. Δύο ερωτήσεις, κύριε Πρόεδρε. Η πρώτη ερώτηση, σε ό,τι αφορά και το μνημόνιο. Υπάρχει μια πρόνοια η οποία προβλέπει, μεταξύ άλλων, να υπάρχει...